Μα είναι το χωράει το μαλάκα αυτό έτσι. Πάμε Γκάμπριλ! Πάμε Γκάμπριλ! Δεν φέρει κάτι να πει. Μπράβο! Ωραίο Γκάμπ. Ξύπνα, ξύπνα. Πολλά χέρια και πόδι Γκάμπριλ! Ξύπνα. Πόσο κιλά είναι αυτό? Έτσι, μπράβο, ξύπνα. Δεν είναι σε. Μπράβο! Πάμε Γκάμπριλ! Ωραίο. Έτσι! Μπράβο! Μπράβο, ξανά! Ωραία! Πίεσε και το κεφάλι στο κεφάλι του! Πες, πες. Πάμε, 1, 2, 3, high kick! Τέρα τώρα το κάνω. Μπράβο! Γόνατο! Ξανά! Μπράβο! Μπράβο! Πάπες, πάπες, πάπες. Συνέχισε. 2-3 high! Λούρι που δώσε το. Τελειώνει. Δεν ξέρω. Κικ, κικ. Μπράβο! Πάμε Γκάμπριλ! Κικ, μην ξεχνάς τον κικ. Τελειώνει με πόδι Γκάμπριλ! Τελειώνει, 10, 10. Ωραίο! Ξανά! Έλα! Γιάλα! Μπράβο! Μπράβο. Έλα! Ωραίο! Ωραίο! Πάμε Γκάμπριλ! No respect, bro. Το βλέπεις. Βάλε πάω! Ωραίο! Ωραίος! Πάμε Γκάμπριλ. Ωραίος! Ωραίο, ωραίο. Ξανά! Ξανά! Uppercut! Ωραίο! Ξανά! High! Ωραίο. Oh! Καλό, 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 παίξε, παίξε. Ωραίος! Μπράβο! Ξανά! Καλό, καλό. Βγάζει αέρα Γκάμπριλ! Βγάζει αέρα! Ου, καλό. Μπράβο! Ξανά! Φάπες Γκάμπριλ, βάλε power! Παρανάσεις. Ωραίο. Τώρα του, μπράβο! Έχει τρίπ! Ου, μαλάκα. Family juice. No respect enough, those. Βρύε σιπτάρ. Οκ, bro. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο Γκάμπριλ! Ξανά! Φάπες, έλα! Ωραίο! Εσύ πάνω! Πάπες, πάπες. Έκασε μια Ανοιχτό καλά. είναι. Σήκω Γκάμπριλ, σήκω! Μπράβο, έλα, ωραίο! Πάρε side, side! Μπράβο. Σπρώω στο ίδιο side! Ωραίο! Μπράβο! Μπράβο. Ωραία, έλα! Ποιος ρε.
Έλα, ωραίος. Μπράβο! Ό,τι και να γίνει, κράτα το position και κάνει λίγο ζημιά. Δεν χρειάζεται να αλλάξει αυτό. Κρατάς το χέρι, κάτω το άλλο σου χέρι και βάρα. Πιάστε με το πόδι. Ωραίο, ωραίο, ναι, ναι, ναι. Γίνα πάνω, γίνα πάνω. Oh, man, dangerous. Ωραίος. Πάμε ρε Γκάμπρι. 2-3 χάι. Ωραίος. Μπράβο. Μπράβο, ωραίο Αφρικά. Πάμε, πες. Πάμε. Χέρια Γκάμπρι. Ψηλά τα χέρια, δεν είναι. 30 δευτερόλεπτα. Έλα ρε. Μπαίνεις. Το έχεις. Θα πέσει όλο το cage, bro. Πήγε χτύπα. Εσύ είναι αυτό το σημείο. Είναι κοιλά μου όλες. Πήγε χτύπα. Νικητής. Μπλε βάζει.